Νούμερο 1. Μπορείς να συναντήσεις κάποιον από τις ΣΕΡΕΣ, από το ειδικό σχολείο από τις ΣΕΡΕΣ, στις ΣΕΡΕΣ στο κέντρο των Σερών. Δεν μπορείς, άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Νούμερο 2. Μπορείς να κλάσεις στο GTA 5. Δεν μπορείς να κλάσεις στο GTA 5, άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Νούμερο 3. Μπορείς να κατουρίσεις το σπίτι του Κωνσταντίνου, του συμπαθητή μου από το Β1. Μπορείς, άρα αυτός ο μύθος είναι αληθινός. Νούμερο 4. Άμα πατήσεις 2 κουμπιά στο λεωφορείο θα κάνει έκρηξη. Δεν μπορεί να κάνει έκρηξη, άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Νούμερο 5. Υπάρχει ένας ροζ χυμός που σε κάνει σούπερ ήρωα. Να τον πιούμε και να γίνουμε σούπερ ήρωες. Δεν βλέπω να αποκτάω σούπερ δυνάμεις, άρα αυτός ο μύθος αποκτάει σούπερ δυνάμεις. Νούμερο 6. Νούμερο 9. Μπορείς να κατουρίσεις στο σπίτι του Κωνσταντίνου. Μπορείς να κατουρίσεις στο σπίτι του Κωνσταντίνου, άρα αυτός ο μύθος είναι αληθινός. Συνεχίζουμε. Νούμερο 9. Άμα ανοίξεις τη σόμπα, η σόμπα θα ανοίξει αυτόματα. Ανοίγει αυτόματα, άρα αυτός ο μύθος είναι αληθινός. Νούμερο 10. Άμα πυροβολήσεις τους αστυνομικούς, οι αστυνομικοί θα νοιαστούν και θα αρχίσουν να σε βαράνε, αλλά μόνο το Φρανκλίν. Το Μάικλ δεν θα το βαράνε γιατί είναι ένας λευκός. Δεν θα γίνει αυτό, άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Νούμερο 11. Μπορείς, άμα βγάλεις φωτογραφία, άμα βγάλεις selfie με έναν αστυνομικό, ο αστυνομικός θα σε συλλάβει. Δεν θα σε συλλάβει, άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Νούμερο 12. Άμα πας στο δωμάτιο του Jimmy's, θα βρεις ένα PlayStation 5 με τηλεχειριστήρια νούμερο 5. Δεν υπάρχει PlayStation 5 στο δωμάτιο του Jimmy's, άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Νούμερο 6. Μπορείς να καβαλήσεις αγελάδα στο GTA 5. Νούμερο 13. Υπάρχει ένας άλλος χυμός που δεν σε κάνει σούπερ ήρωα. Θα τον πιούμε και δεν θα αποκτήσουμε σούπερ δυνάμεις. Νιούχου! Αποκτήσαμε δυνάμεις! Άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Αποκτήσαμε κανονικά δυνάμεις. Νούμερο 14. Μπορείς να κλάσεις το δωμάτιο της Τρέτζεϊς. Δεν μπορείς. Άρα αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Νούμερο 15. Υπάρχει ο κωδικός 05 035 26 06 23 23 34 03 και θα γίνει μια έκρηξη. Busy. Γεια σε όλους. Σήμερα θα λύσουμε 70 μύθους στο GTA 5. Αν η μύθη είναι αληθινή θα ακούτε αυτόν τον ήχο. Αν η μύθη είναι ψεύτικη θα ακούτε αυτόν τον ήχο. Οπότε σήμερα θα σπάσουμε τους περισσότερους μύθους από οποιοδήποτε άλλο επεισόδιο και θα σπάσουμε ρεκόρ στο ελληνικό YouTube. Μύθος νούμερο 1. Άμα τρακάρεις ένα δέντρο, μύθος νούμερο 16. Το δέντρο θα ανατιναχθεί. Εδώ πέρα έχουμε ένα δέντρο. Πάμε να δούμε αν θα ανατιναχθεί. Όχι, το δέντρο δεν κουνήθηκε καν. Αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. 2. Μπορείς να πέσεις κάτω μόνο σου την ώρα που χοροπηδάς. Κύκλο στον αέρα και ο μύθος είναι αληθινός. Νούμερο 17. Αν ρίξεις και τη στήκη πίσω να μπουν στη θάλασσα, το νερό θα ανατιναχθεί στον αέρα. Νούμερο 4.
4. Νούμερο Μπορείς να πεις 4. YouTube Νούμερο στο ίντερνετ 18. GTA 5. Για να δούμε τι θα Μπορείς να πεις βγάλει. YouTube στο GTA 5. Νομίζω πως αυτό δεν ισχύει. Νούμερο 5. Νούμερο 18. Νούμερο 19. Μπορείς να πυροβολήσεις τον Job. Δεν μου αφήνει καν να ρίξω σφαίρα όταν σημαδεύω πάνω του, οπότε αυτός ο μύθος είναι Είναι ψεύτικος. ψεύτικος. Νούμερο 20. 20. Μπορείς να πουλήσεις τη μηχανή του Franklin. Είμαστε στο custom shop. Δεν μπορείς. Όχι. Ένα option για να Άρα αυτός ο κάνουμε μύθος sell είναι off. ψεύτικος. Δεν υπάρχει καν. Νούμερο 7. Εάν Νούμερο κλείσεις την πόρτα στο σπίτι του Νούμερο Michael, θα σου 21. στείλει ένα μήνυμα. Άμα κλείσει την πόρτα του Michael θα σε στείλει ένα Άνοιξε την μήνυμα. πόρτα τώρα. Όχι. Νούμερο 8. Νούμερο Υπάρχουν αγελάδες στο GTA 5. 20. Υπάρχουν όντως αγελάδες στο GTA 5. Υπάρχουν αγελάδες στο Νούμερο GTA 9. Μπορείς να 5. καβαλήσεις Νούμερο τις αγελάδες 23. τώρα. Μπορείς να καβαλήσεις τις αγελάδες στα Αυτό είναι άτομα. ευθυγραμμιστική τελεία. Οκ. Αυτό δυστυχώς δεν γίνεται. Νούμερο 10. νούμερο 24. Άμα πας στο γήπεδο ποδοσφαίρου στις 7 θα δεις κόσμο να παίζει ποδόσφαιρο. Η ώρα είναι 7. Δεν υπάρχει κανένας εδώ πέρα εκτός από κάτι τυχαίους ανθρώπους. Νούμερο 11. Νούμερο- Αν πας στην ειδική χαρά του Vinewood Hills θα βρεις παιδάκια. Νούμερο να παίζουν. 26. Δεν το νομίζω καν αυτό. Η παιδική χαρά είναι άδεια δυστυχώς. Νούμερο 12. Άμα ντυθείς γυναίκα Άμα με τον ντυθείς Trevor γυναίκα και με μπεις τον στο Trevor αστυνομικό και μπεις στο τμήμα, αστυνομικό θα πάρεις τμήμα, 2 αστέρια. θα πάρεις Πού 2 είναι τα αστέρια. Δεν φαίνεται να νοιάζονται και πάρα πολύ. Νούμερο 13. Νούμερο- Μπορείς να σκοτώσεις τις κατσαρίδες στο σπίτι του Trevor. Είναι αλήθεια, κάποια παιδιά το έχουν πάθει, οπότε σας συνιστώ να προσέχετε. 17. Νούμερο Μπορείς να 21. οδηγήσεις μια αγελάδα. Μπορείς να οδηγήσεις Πατάω μια ένα αγελάδα. κουμπί για να μπαίνεις μέσα σε οχήματα. Τι φάση, είμαι πάνω στην αγελάδα. Αλλά είναι Μπορείς. σαν να οδηγάω αυτοκίνητο, δεν ξέρω τι φάση. Πάμε να δοκιμάσουμε σε αυτή τη ράμπα εδώ πέρα να πηδήξουμε. Όχι, η αγελάδα έχει και τούρμπο. Δεν ξέρω από πού βγαίνει, μάλλον από τον κόλλο της. Ναι, και μόλις βουλιάξαμε, τέλεια. Ναι, δεν ξέρω τι είναι αυτός ο ήχος, έχω φρικάρει. 18. Μπορείς να οδηγήσεις μια 25. τουαλέτα. Μπορείς να οδηγήσεις μια τουαλέτα. Είμαι πάνω σε μια τουαλέτα, η οποία έχει και αυτό τουρμπο και ναι, νομίζω μόλις πετάχτηκα έξω από τη χέστρα. Η χέστρα τριφτάρει. 19. Αν είσαι με BMX από όσο ψηλά και αν πέσεις, 25. δεν θα πάθεις τίποτα. Άμα Είμαστε πέσεις στο με ψηλό BMX στο δεν θα παιχνίδι, πάθεις δεν τίποτα. ξέρω πόσες φορές έχω πει αυτή τη φράση και είμαστε έτοιμοι να πηδήξουμε με το BMX για να δούμε αν θα πεθάνουμε. Λέει ότι δεν θα πάθουμε τίποτα. Ωραία. Ας αφήσουμε λοιπόν τον Franklin να κάνει τα δικά του. Δεν προλάβαμε καν να προσγειωθούμε στο έδαφος, κοπανίσαμε πάνω στο ουρανοξύστη και πεθάναμε. Αυτός ο μύθος Είναι ψεύτικος. Ίσως υπό πολύ σπάνιες συνθήκες 26 να πάμε σωστά τώρα. γίνεται. Αλλά ναι, πεθάναμε. Εντάξει, πόσο πλάκα θα είχες. Μύθους στο GTA 5 για να δούμε αν είναι αληθινή ή ψεύτικη. Αν είναι αληθινή θα ακούτε αυτό. Ακούτε τον ήχο. Αν είναι ψεύτικη θα ακούτε τον ήχο. Οπότε χωρίς να χάνουμε καθόλου χρόνο πάμε να ξεκινήσουμε με τον πρώτο μύθο. Νούμερο 26. Στο North Yankton υπάρχει ένας ενός καρχαρίας. Νομίζω αυτό το αμάξι που οδηγάμε είναι το καλύτερο αμάξι που έχει περάσει ποτέ από αυτή την πόλη, αντικειμενικά. Για να δούμε πού είναι αυτός ο παράξενος καρχαρίας. Ίσως άμα ξαναπάμε πίσω. Για μισό, κάτι βλέπω εκεί πέρα. Είναι σαν να κάθεται ανάποδα και γλιστράει πάρα πολύ το χιόνι. Δεν μπορώ καν να οδηγήσω αυτό το όχημα. Παιδιά, αυτό δεν είναι καρχαρίας. Παιδιά, έχουμε Ψεύτικος μια φάλαινα. μύθος. Αυτό δεν είναι καρχαρίας, οπότε αυτός ο μύθος είναι ψεύτικος. Αλλά μπορείς να βρεις μια φάλαινα εδώ πέρα, η οποία είναι αναποδογυρισμένη και προφανώς έχει πεθάνει γιατί μια φάλαινα δεν μπορεί να ζήσει στο χιόνι, χρειάζεται νερό. Αν έρθετε ποτέ στο North Yankton, προσπαθήστε να τη βρείτε. Αν αυτό ισχύει, δεν ισχύει. Μισό λεπτάκι, θα συνεχίσουμε. Δεν βλέπω να γίνεται τι. Έχουμε εδώ τρυπάνημα για να δούμε αν θα μπορέσουμε να τον νικήσουμε με το Gryffindor. Ότι αυτό πόνισε παραπάνω από ότι. Νούμερο 7. Το story mode είχε ακριβώς 69 main αποστολές. Νομίζω. Μπορείς να σκοτώσεις τον Bigfoot με ένα τεράστιο Gryffindor. Νούμερο Μπορέσουμε να τον νικήσουμε με το 27. Μπορείς να σκοτώσεις τον Bigfoot με ένα... Πώς λέγεται? Με ένα τεράστιο γλυφιτζούρι. Νούμερο 28. Μπορείς να σκοτώσεις εκατομμύριο κόσμο.
Νούμερο 29. Μπορείς να διαλύσεις έναν δρόμο με ένα τρυπάνι. Έχουμε λίγο το τρυπάνι μας, τρυπάμε τον δρόμο μας, θα κάνουμε. Πιάστε λίγο φθόνασμα, σολτάκι, θα συνεχίσουμε. Δεν βλέπω να γίνεται τίποτα, πάμε λίγο πιο δυνατά αυτή τη φορά. Έλα, please, άλλαξε κάτι. Νούμερο 11. Όχι. Δεν αλλάζει απολύτως τίποτα. Νούμερο 11. Νούμερο Κάνεις 30. push-ups, Άμα κάνεις μπρατσαράς. θα γίνει μπρατσαράς. 2, 3, 4. Οκ, είχα πάει μια βόλτα και επέστρεψα. Για να δούμε, υπήρξε κάποια διαφορά. Έχει την ίδια πυροκυλιά που είχε πριν. Νούμερο 12. Μπορεί να σταματήσει το τρένο στο GTA 5 με ένα τάγκ. Έρχεται το τρένο. Λοιπόν, Μπορείς να σταματήσεις το τρένο με ένα τρένο τάγκ. σταμάτα. Ο οδηγός μέσα δεν φαίνεται να τον νοιάζει καν. Παιδιά, δεν σταματάει με τίποτα. Σταμάτα τώρα. Ωραία, πάω πάνω του, αλλά δεν να δουλεύει. Ναι, νομίζω ότι... Wow! Μας πέταξε εκτός δρόμου. Νούμερο 13. Μπορείς να ρίξεις Νούμερο μπορείς να τον σκοτώσεις. Οκ, για να 32. να βρούμε έναν πολίτη Μπορείς να κρατάει κινητό. να σκοτώσεις τα ρολόγια αναλεξίσφαιρα. Σνάιπερ. Αν θα μπορέσουμε Νούμερο 33. το κινητό του. Οι άνθρωποι είναι αναλεξίσφαιρα. Νούμερο 34. Φαίνεται να τον νοιάζει. Υπάρχει ένας, στις ειρήνες άμα τις πυροβολήσεις θα αλλάξουν ήχο. Νούμερο 35. Νούμερο 35. Ο Φωτάνα έχει ψηλά την αμπερέλα στο GTA 4. Της πόλης, αυτός εδώ κάνει ότι βρέχεται και καλά, αλλά αυτό είναι το moon animation που έχει σχέση με βροχή, οπότε αυτός ο μύθος Όμως είναι ψεύτικος. Νούμερο 35. χιονίζει, πολίτες Μπορεί να χιονίζει, φοράνε χωνίτες χοντραμπουφάν. κανένας πολίτης δεν φοράει χοντρομπουφάν, ότι πας εδώ πέρα κυκλοφορεί με το μάνικο. Νούμερο 16. Νούμερο 36. Για να κανένας πολίτης δεν φοράει χοντρομπουφάν, ότι πας εδώ πέρα κυκλοφορεί μέχρι και με το κοντομάνικο. Νούμερο 36. Κάθε χαρακτήρας έχει το δικό του χρώμα. Λοιπόν, αρχικά έχουμε τον Franklin, ο οποίος έχει το πράσινο. Και αν προσέξετε ακόμα και στο pause menu, γύρω-γύρω είναι όλα πράσινα. Και τα σηματάκια στο χάρτη τα δικά του είναι πράσινα. Μετά έχουμε τον Mikey που όλα είναι μπλε. Και στο pause menu όλα είναι μπλε. Και τα σηματάκια με τα properties του είναι μπλε. Και στη συνέχεια έχουμε τον Παναγία μου. Έχουμε τον Trevor. Trevor που κάνει πορτοκαλί είναι και τα δικά του. Ο οποίος όπως βλέπετε έχει πορτοκαλί. Και αν πατήσουμε το χάρτη θα έχουμε τον Trevor. Trevor που κάνει με τον Σόβρακο. Αυτό έχει πορτοκαλί. Νούμερο 10. Βόλτα με τον Mikey. Ένα like, μια εγγραφή στο κανάλι. Άμα δεν μας γράφει, θα έρθει για λίγο ακίνητη, αλλά όχι, δεν σταματάει. Και μια φορά το σημερινό βίντεο. Ήταν το σημερινό βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε την κόβω είστε στο δίκτυο ακόμα και μέχρι τότε να είστε καλά.